όρια της Ιεράς χώρας του Τελφών. Αγαπητοί συνάδελφοι, από όλες τις παρουσιάσεις υποδρόμων που είδαμε μέχρι τώρα, διαπιστώσαμε ότι αυτά τα μεγαλύτερα οικοδομήματα της αρχαίας ελληνικής αρχιτεκτονικής δεν αποτελούνταν από μνημειακές κατασκευές, αλλά διαμορφώνονταν στο φυσικό ανάγλυφο, εκμεταλλευόμενοι την κατάλληλη γεωμορφολογία. Αυτό το στοιχείο το διαπιστώσαμε σε όλες τις πρωινές παρουσιάσεις υποδρόμων που παρακολουθήσαμε. Φαίνεται ότι παρά τη μεγάλη σημασία των υποδρόμων στην αρχαία Ελλάδα και την ακτινοβολία του αγωνίσματος, λόγω της αραιάς χρήσης τους, στους περισσότερους αγώνες μια φορά κάθε 4 χρόνια, οι πόλεις και τα ιερατεία δεν αποφάσισαν την τεράστια επένδυση που απαιτούσε η μνημειοποίηση μιας τέτοιας κατασκευής, κάτι που συνέβη μόνο στους ρωμαϊκούς χρόνους, υπό εντελώς διαφορετικές πολιτικές και κοινωνικές συνθήκες. Γενικά, και μέχρι πριν το συνέδριο δεδομένα, η μελέτη των αρχαίων ελληνικών υποδρόμων περιοριζόταν σε πολύ υποθετικές προσεγγίσεις. Ως προς τη μορφή και το μέγεθός τους υπάρχουν δύο απόψεις. Μια ομάδα, με κυριότερο εκπρόσωπο τον μεγαλύτερο μελετητή των ρωμαϊκών υποδρόμων, τον John Humphrey, υποστηρίζει ότι οι αρχαίοι ελληνικοί υπόδρομοι δεν είχαν τυποποιημένη μορφή, όπως οι ρωμαϊκοί, αλλά ήταν ιδιόμορφοι. Σύμφωνα με την άποψη αυτή, ήταν τέτοια η ποικιλία των αρχαίων ελληνικών υποδρόμων που δεν συνιστούσαν καν αρχιτεκτονικό τύπο. Μια άλλη ομάδα, βασιζόμενη στην τυποποίηση του προγράμματος των ιππικών αγώνων στις μεγάλες διοργανώσεις, πιστεύει ότι οι αρχαίοι υπόδρομοι θα πρέπει τουλάχιστον να είχαν το ίδιο μήκος. Όλα αυτά βέβαια κινούνταν στο επίπεδο των υποθέσεων και όλοι αναπέθηκαν τις ελπίδες τους στην αρχαιολογία, που όπως είδαμε η επιστήμη μας δεν τους διέψευσε. Δύο λόγια για την ιστορία της έρευνας για το Δελφικό υπόδρομο και για τη νέα πρόταση. Η αναζήτηση του υποδρόμου των Δελφών αποτελούσε παμπάλαιο αίτημα της αρχαιολογικής έρευνας, πολύ πριν την έναρξη της μεγάλης ανασκαφής του ιερού από τη Γαλλική Σχολή Αθηνών το 1892. Όμως, παρά τις απόπειρες παλαιών και νεωτέρων, δεν είχε γίνει δυνατή η επισήμανσή του, με πιθανότερη αιτία, όπως ανέφεραν, την κάλυψη των καταλήπων του από τις επιχώσεις του πιστού. Στον οδηγό των Δελφών της Γαλλικής Σχολής αναφέρεται λακωνικά «Hippodrome arresté dans la plaine, emplacement non identifié». Υπενθυμίζω ότι η τοποθέτηση του στην Πεδιάδα είναι απολύτως ασφαλής, γιατί όλοι οι αρχαίοι συγγραφείς, από τον Πίνδαρο και τον Βαρχιλίδη μέχρι τον Παυσανία, ακούσαμε ήδη πριν από την Αμελή και τον Αμβράμ, τοποθετούν τον υπόδρομο εν το κυραίο ή κρυσαίο πεδίο. Πιο ακριβής, όπως είδαμε, είναι ο Παυσανίας, καταβάντη δε στο πεδίο υπόδρομος. Η επισήμανση του υποδρόμου, η πρόταση για την επισήμανση του υποδρόμου στη θέση γωνιά της Ιταίας, έγινε δυνατή προτριετίας με αφορμή μια αναφορά ενός τοπικού ιστοριοδίφη των αρχών του 20ου αιώνα. Η συγκεκριμένη περιοχή βρίσκεται στη δυτική πλευρά του αρχαίου κυραιού πεδίου, περίπου 1 χιλιόμετρο βορείως της Ιταίας. Είναι μια επιμήκης, απολύτως επίπεδη περιοχή που περιβάλλεται στις τρεις πλευρές και μέρος της τέταρτης από μαλακούς λόφους, δημιουργώντας έτσι όλα τα ιδιαίτερα γεωμορφολογικά χαρακτηριστικά ενός υποδρόμου. Δηλαδή τη γειτονία μιας επίπεδης επιμήκους περιοχής για την Κονίστρα και ενός φυσικού λοφόδους πρανούς από τις τρεις πλευρές που θα αποτελούσε το κύλο για τους θεατές.
Βλέπετε εδώ την πρόταση για τη θέση του υποδρόμου σε σχέση με το κυραίων ή κρυσαίων πεδίων και τους χώρους δίπλα, τη Μητέα και την Κύρα στην παραλία, την Κρύσα και τους Δελφούς, το Πρανές του Παρνασσού. Πολύ πιο εύγλωτες είναι οι εικόνες αμφιψηλού από το Google Earth, που αποδίδουν στην κυριολεξία ανάγλυφα τη γεωμορφολογία της περιοχής. Το πιο εντυπωσιακό στοιχείο είναι η καμπύλωση του κύλου στη βόρεια πλευρά, με την καμπύλη του αγροτικού δρόμου, τις καμπύλες σειρές των ελαιοδέντρων, καθώς και τα καμπύλα αναλύματα που ακολουθούν Πρανές. Δυστυχώς στην περιοχή υπάρχει ένα εργοστάσιο και επίσης ένα μεγάλο λατομείο, το οποίο μέχρι το 1982 έφερε πολύ μεγάλη καταστροφή στην περιοχή και αλλίωσε το αρχαίο ανάγλυφο. Easy provide for our guests. Η εικόνα που αντικρίσαμε την Άνοιξη του 2012 ήταν αυτή, σε μια εποχή που ο τόπος ήταν γεμάτος κίτρινα λουλούδια από τα Σπάρτα και τις Ασφάκες. Τα κίτρινα λουλούδια φαίνονταν αραδιασμένα σε καμπύλες σειρές, η μία πάνω από την άλλη. Το Πρανές είχε σχεδόν θεατρική όψη, παραπέμποντας αμέσως στη σφενδόνη του υποδρόμου. Και εδώ μια άλλη χαρακτηριστική εικόνα της καμπύλης του υποδρόμου, ακριβώς δίπλα στο εργοστάσιο και το λατομείο που είναι μπροστά μας. Στο τοπογραφικό σχέδιο που βλέπετε έχει καταγραφεί η κατεύθυνση της εικονίστρας ακριβώς επάνω στον άξονα βορρά-νότου και η χαρακτηριστική κανονικότητα στις ισοϊψείς καμπύλες που την περιβάλλουν με τη μορφή συνεχών φυσικών κλιμακωτών ανδύρων. Η προτινόμενη θέση για τον υπόδρομο των Δελφών στο δυτικό άκρο της Πεδιάδας πληρεί όλες τις φυσικές προϋποθέσεις ενός υποδρόμου και συμφωνεί με τα περιγραφόμενα από τις γραπτές πηγές δεδομένα. Βρίσκεται σε μια θέση που έχει άμεση οπτική επαφή με το ιερό, στοιχείο πολύ σημαντικό για το συμβολικό συσχετισμό της απομακρυσμένης αγωνιστικής εγκατάστασης με τον λατρευτικό της πυρήνα. Δυστυχώς στην περιοχή δεν φαίνονται αρχαιολογικά κατάλοιπα, αλλά η γεωμαγνητική έρευνα που θα γίνει στο άμεσο μέλλον, σε συνεργασία με τον αρχαιογεωλόγο της Γαλλικής Σχολής, τον Αντουάν Σαμπρόλ, και τον γεωλόγο του Πανεπιστημίου του Στρασβούργου, τον Μπρούνο Γκαβάτσι, θα δείξει, εάν έχουν επιβιώσει στην Κονίστρα, κάποια υπολείμματα του υποδρόμου που να είναι ανιχνεύσιμα. Μικρή γεωλογική έρευνα με τρυπάνι, που κάναμε με τον Αντουάν Σαμπρόλ πέρσι τον Αύγουστο, έδωσε ενθαρρυντικά αποτελέσματα, γιατί σε βάθος 4 μέτρων βρέθηκε ασφαλώς ανθρωπογενές στρώμα που περιείχε μικρά αδιάγνωστα όστρακα, καθώς και μικρά χαλίκια συγκεκριμένης κοκκομετρίας που μοιάζουν πάρα πολύ με αυτά που αποκάλυψε η ανασκαφή του κ. Ρωμάνου, τα είδαμε σήμερα το πρωί στον υπόδρομο του Λυκαίου. Ελάχιστα πράγματα σώζονται και στα Πρανή, λόγω της εξουδωτικής διαπαγής οτιδήποτε χρήσιμο οικοδομικού υλικού υπήρχε εκεί. Ακόμα διακρίνονται η κλιμακωτή διάταξη κάποιων βραχωδών εξαρμάτων που θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν ως εδόλια και μια προσπάθεια κλιμακωτής οργάνωσης του χώρου με κάποια αναλύματα τα οποία παρόλο που μοιάζουν σύγχρονες κατασκευές έχουν και αρχαίες πέτρες. Το μόνο ίσως αρχαιολογικό κατάλοιπο το οποίο μπορεί να συνδεθεί ασφαλώς με τον υπόδρομο είναι ένας πόρινος κυλινδρικός σπόνδυλος, χονδρικά κατεργασμένος, που στο μέγεθος και στην επεξεργασία είναι όμοιος με αντίστοιχο του υποδρόμου του Λυκαίου που αποδόθηκε σήμερα το πρωί, το είδαμε στους σκίονες των Καμπτήρων. Αριστερά είναι ο δικός μας του Δελφούς, δεξιά είναι αυτός του Λυκαίου, είναι η
βάση που έχει αποδοθεί, πλάτος 75,4 εκατοστών που έχει αποδοθεί σε έναν από τους καμπτήρες, όπως είδαμε το πρωί από τον καθηγητή κ. Ορμάνο. Αν λοιπόν η πρόταση που κάναμε είναι πιστική, τότε έχουμε μπροστά μας τον δεύτερο σε σημασία υπόδρομο της αρχαίας Ελλάδος μετά από αυτόν της Ολυμπίας. Ας εκφράσουμε λοιπόν κάποιες σκέψεις σε συνδυασμό με τα κριτήρια που μας οδήγησαν στην ταύτιση. Πρώτα απ' όλα για τη θέση του. Είδαμε ότι μέχρι τώρα η έρευνα τοποθετούσε τον υπόδρομο ακριβώς δίπλα ή κάτω από το Χρυσό, στο πρώτο σημείο που συναντά κανείς την Πεδιάδα κατεβαίνοντας από Δελφούς. Αυτό έγινε γιατί οι ερευνητές ερμήνευαν το κείμενο του Παυσανία καταβάντη δε στο πεδίο, τη μετοχή καταβάντη, κατά γράμμα. Ότι δηλαδή ο υπόδρομος βρισκόταν αμέσως μόλις κάποιος κατέβει στην Πεδιάδα. Όμως η χρονική μετοχή καταβάντη μπορεί να ερμηνευτεί και ως όταν κάποιος κατέβει στην Πεδιάδα, ερμηνεία που δίνει στη λέξη μεγαλύτερο γεωγραφικό εύρος. Επίσης ο περιηγητής δεν αναφέρεται στον υπόδρομο, στο κεφάλαιο που μιλάει για τους Δελφούς, αλλά στο τέλος του βιβλίου για τη Φωκίδα, όταν μιλάει για την Κύρα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, ότι το συσχετίζει με την Κύρα, τη θέση αυτή. Δεύτερο, για τη χρονολόγηση. Με τα μέχρι στιγμής δεδομένα δεν είναι δυνατόν να χρονολογηθούν. Όμως τρία στοιχεία μας οδηγούν στο συμπέρασμα ότι πρόκειται για την αρχική κατασκευή. Πρώτον, η ανάγκη δημιουργίας του υποδρόμου αμέσως μετά την εισαγωγή των ηππικών αγωνισμάτων το 582 π.Χ. Δεύτερον, το γεγονός ότι η επιλογή του χώρου έγινε λόγω των συγκεκριμένων φυσικών του χαρακτηριστικών. Και τρίτον, η δυσκολία μετακίνησης τέτοιων κατασκευών στη διάρκεια της ιστορίας. Φαίνεται δηλαδή ότι έχουμε μπροστά μας έναν αρχαϊκό υπόδρομο που μπορεί να χρονολογηθεί μέσα στη δεύτερη δεκαετία του 5ου αιώνα, και αν ισχύει αυτό, τότε ο υπόδρομος των Δελφών είναι ο αρχαιότερος υπόδρομος που διαθέτουμε. Αν και πάλι ισχύει αυτό, τότε έχει επισημανθεί και η θέση του αρχαϊκού σταδίου των Δελφών, εφόσον γνωρίζουμε ότι αρχικά και οι δύο αγωνιστικές κατασκευές βρίσκονταν στην Πεδιάδα. Πιστεύω δε ότι ο υπόδρομος και το στάδιο δεν ήταν το ένα δίπλα στο άλλο, αλλά το στάδιο ήταν μέσα στον υπόδρομο. Όπως είδαμε το πρωί στο Λύκειο από τον κύριο Ρωμάνο, είχαμε δηλαδή και εδώ άλλη μια περίπτωση υποσταδίου, ενός δηλαδή χώρου που χρησιμοποιείται ταυτοχρόνως και για ηππικούς και για γυμνικούς αθλητικούς αγώνες. Αυτό το έβαλα πιο πολύ για να καμαρώνει για τη φωτογραφία. Πάμε στις διαστάσεις. Το διαθέσιμο μήκος της επίπεδης επιφάνειας από το βόρειο στο νότιο λόφο είναι περίπου 1 χιλιόμετρο. Αν δεχτούμε την άποψη ότι το μήκος όλων των μεγάλων υποδρόμων ήταν ίδιο με αυτό της Ολυμπίας, τότε το μήκος της κονίστερας του υποδρόμου των Δελφών έφτανε τα 5 πυθικά στάδια, δηλαδή γύρω στα 885 μέτρα. Το πυθικό στάδιο είναι μικρότερο του Ολυμπιακού. Έτσι. Και επίσης, αν δεχτούμε τη νέα πρόταση του Πέτερ Μάντλ σήμερα, οδηγούμαστε σε μήκος 710 μέτρων. Βλέπετε εδώ την απόσταση στα δύο άκρα αυτής της συγκεκριμένης περιοχής, που είναι περίπου 1 χιλιόμετρο. Εδώ είναι η υπόθεση με τα 5 στάδια, που μας δίνει τα 885 μέτρα, παράλληλα βέβαια με παράλληλο την Ολυμπία. Και εδώ βλέπετε το μικρότερο μέγεθος των 710 μέτρων, το οποίο είναι σύμφωνο με τη νέα άποψη του Βέρνερ Πέτερμαν. Στο βόρειο μέρος του χώρου μπορούμε να διαπιστώσουμε και το πλάτος της κονίστρας, που αναγόμενο σε περίπου 100 μέτρα αφήνει άνετα χώρο για τα 64 περίπου μέτρα του πλάτους που απαιτούνταν με βάση όσα γνωρίζουμε πάντοτε για τον Ολυμπιακό υπόδρομο. Η μικρή γεωλογική έρευνα που κάναμε έδειξε ότι η επιφάνεια της αρχαίας Πεδιάδας βρίσκεται περίπου 4 μέτρα βαθύτερα από το σύγχρονο. Άρα, με τη σύγκληση των πλανών, το πλάτος των 100 μέτρων γίνεται στενότερο πλησιάζοντας από τις Ολυμπίες. Λόγω της φυσικής μορφής του εδάφους, φαίνεται ότι οι εργασίες που απαιτήθηκαν για τη διαμόρφωση του υποδρόμου δεν ήταν πολλές, αφού η περιοχή είναι εντελώς επίπεδη, με ελάχιστη κλίση προς νότον, προς τη θάλασσα, ίσα-ίσα για την απορροή
των υδάτων. Βλέπετε εδώ την κατά μήκος τομή, που μας δείχνει ακριβώς και το πόσο επίπεδος είναι ο χώρος. Εδώ βλέπετε στην καταπλάτος τομή ακριβώς την ίδια κλίση 13 έως 15 μοίρες που μας είπε πριν ο Αντρός Αντρών για την κλίση που έχει ο λόφος στην πρόταση των Γάλλων συναδέλφων. Περισσότερη εργασία θα απέτησε η διαμόρφωση του κύλου, παρόλο που η σημερινή εικόνα δίνει την εντύπωση ότι έτσι ήταν η φυσική μορφή των λόφων, πάνω στους οποίους μπορούσαν να σταθούν δεκάδες χιλιάδες θεατές. Η έρευνα έχει δώσει ιδιαίτερο βάρος στο συσχετισμό του Δελφικού υποδρόμου με κάποια κρίνη που αναφέρεται στη Δελφική επιγραφή του 380 π.Χ. Μας την έδειξε πριν η Αμελή Περιέ. Είναι αυτή. Και τον υπόδρομο και τα κράναν των υπεδίων. Πράγματι, η ύπαρξη νερού είναι απολύτως αναγκαία δίπλα σε τέτοιες εγκαταστάσεις. Όχι μόνο λόγω της συγκέντρωσης χιλιάδων δεατών, αλλά και για τις ανάγκες των αλόγων. Γνωρίζουμε ότι κάθε άλογο χρειάζεται περίπου 50 λίτρα νερό την ημέρα. Αριθμός που αν πολλαπλασιαστεί με τον αριθμό των αγωνιστικών ύπων, καθώς και με τα ζώα υποστήριξης, τεκμηριώνει την ανάγκη διάθεσης πλησίων αρκετά μεγάλης ποσότητας νερού. Στην περιοχή που τοποθετούμε τον υπόδρομο δεν υπάρχει σήμερα πηγή. Και αυτή είναι η μεγαλύτερη αδυναμία αυτής της πρότασης. Όμως η επιγραφή αναφέρεται σε κρίνη, το νερό της οποίας θα μπορούσε να μεταφέρεται κοντά στον υπόδρομο με αγωγό από μια πηγή που βρίσκεται σε απόσταση περίπου 1 χιλιόμετρου ψηλότερα και προς τα βορειοανατολικά στην είσοδο της κοιλάδας του Φυξού. Μεταφορά νερού από μακριά έχει διαπιστωθεί και στον υπόδρομο της Νεμέας, στον υποθετικό υπόδρομο της Νεμέας. Η σημερινή παρουσίαση θα ολοκληρωθεί με ένα άλλο ζήτημα που έχει σχέση με την προτινόμενη θέση του υποδρόμου. Δηλαδή με τα όρια μεταξύ της Ιεράς Χώρας των Δελφών και της Λεοκρίδος, που σημαίνει μέχρι που έφτανε η Ιερά Χώρα του Απόλλωνος προς τα δυτικά. Από την αρχή της έρευνας απορούσαν πως οι Γάλλοι μελετητές των Δελφών δεν είχαν ποτέ επισημάνει τη συγκεκριμένη θέση παρά τα καταφανή πλεονεκτήματά της. Τούτο εξηγείται γιατί στις σχετικές μελέτες, το δυτικό τμήμα του Κυραίου Πεδίου δεν θεωρούσαν ότι ανήκει στην Ιερά Χώρα του Απόλλωνος. Τα δεδομένα στα οποία βασίζεται το όλο θέμα είναι τα ακόλουθα. Η Ιερά Χώρα του Απόλλωνος, που τη διαχειριζόταν το Ιερατείο και το Αμφικτιονικό Συμβούλιο, είχε έκταση που υπολογίζεται σε περίπου 150 έως 200 τετραγωνικά χιλιόμετρα και περιελάμβανε χονδρικά τον ορεινό όγκο της Κύρθεως, αριστερά, καθώς και το Πειραίων Εκκλησιών Πεδίων. Όλη αυτή η περιοχή, ως γνωστόν, αμέσως μετά τον πρώτο Ιερό Πόλεμο, 600-790, και τη συντριβή της Κύρας από τους Αμφικτίονες, είχε αφιερωθεί στο Θεό και είχε απαγορευτεί κάθε καλλιέργεια. Έκτοτε και μέχρι το τέλος του 2ου αιώνα μετά Χριστόν, χρησιμοποιείται μόνο για τη βοσκή των ιερών κοπαδιών, που υπολογίζονται κατά διάφορες εκτιμήσεις από 10.000 έως 30.000 ζώα. Τα όρια της Ιεράς Γης τα γνωρίζουμε από δύο κυρίως επιγραφές. Η πρώτη, του 117 π.Χ., αφορά σε αμφικτιονική απόφαση, ενώ η δεύτερη, του 110 μετά Χριστόν, είναι απόφαση του Ρωμαίου διοικητή Γαΐου Αβιδίου Νιγρίου και είναι δίγλωση, ελληνική και λατινική. Είναι το περίφημο Monument Billing, χαραγμένο σε λιδοπλήθους του βόρειου τοίχου του ναού, που ήδη και κατέγραψε ο Κυριακός Αγκονίτης ήδη από το 1436. Συσχετισμός των δύο επιγραφών έχει οδηγήσει στη δημιουργία ενός καταλόγου 26 διαδοχικών μικροτοπονημίων με τις θέσεις των ιερών όρων στην περίμετρο της Ιεράς Χώρας. Τα τοπονύμια αυτά είναι συγκεκριμένα σημεία του εδάφους, βράχια, λόφοι, δρόμοι, πηγές, που απέχουν το ένα από το άλλο 2-6 χιλιόμετρα και για τη δημιουργία της οροθετικής γραμμής συνδέονται μεταξύ τους με νοητά ευθύγραμμα τμήματα, όπως υποδηλώνει η φράση επορθών ή ισορθών, που αναγράφεται τουλάχιστον 11 φορές. Το πρόβλημα
είναι ότι κανένα από τα τοπονύμια αυτά δεν έχει γίνει δυνατόν να ταυτιστεί ως σήμερα. Πάντως, τα ανατολικά και βόρεια σύνορα της Ιεράς Χώρας θεωρείται ότι έχουν ταυτιστεί με ασφάλεια. Αβεβαιότητα υπάρχει ως προς τα δυτικά όρια της Ιεράς Χώρας με τη Λοκρίδα. Κατά τους Λερά και Τσέντλερ, το όριο έφτανε ως τις δυτικές παριές του Κυρίου Πεδίου, καταλήγοντας στη θάλασσα της Ιδέας. Είναι η κίτρινη γραμμή. Αντιθέτως, κατά τους Βέσσερ, Μάκινερ, Νέγκερουσέ, το δυτικό όριο έφτανε μέχρι το μέσο του Κυρίου Πεδίου, αποδίδοντας το ανατολικό ήμιση στην Ιερά Χώρα και το δυτικό στη Λοκρίδα. Είναι η πράσινη γραμμή. Αυτή είναι η άποψη που κυριαρχεί σήμερα στην έρευνα μετά και το σπουδαίο βιβλίο του Ρουσέ που εξεδόθηκε το 2002. Και στις δύο περιπτώσεις η προτινόμενη θέση του υποδρόμου μένει απ' έξω. Ενώ δεν ήταν δυνατόν ένα τμήμα του Δελφικού Ιερού να ήταν εκτός της Ιεράς Χώρας. Θα σταθούμε λίγο στο τελευταίο τμήμα των επιγραφών με τα τοπονύμια του Δυτικού Ορείου, που είναι βράχια, βουνά, λόφοι, κοιλάδες και κρίνες. Το τελικό όριο ταυτίζεται με δρόμο που οδηγεί προς τη θάλασσα, σε ένα μέρος που ήταν αλική, τόπος αλίας. Όπως ομολογούν όλοι οι μελετητές, δεν είναι εύκολο να εντοπιστούν από τα τοπονύμια τα όρια. Να γίνει δηλαδή αυτό που οι Γάλλοι θα έλεγαν «detect au terrain». Πάντως, η γενική εντύπωση που δίνει αυτό το τελευταίο τμήμα της επιγραφής είναι ότι βρίσκεται σε τοπίο ορεινό, το οποίο όλοι μέχρι τώρα μελετητές τοποθετούν βορείως του Κυρίου Πεδίου, προς το Χρυσό ή κοντά στην Άφισσα, θεωρώντας ότι όλο το τελευταίο κομμάτι με τον δρόμο είναι πάνω στην Πεδιάδα. Όμως, νεότερα δεδομένα μπορούν να μας βοηθήσουν να επισημάνουμε τη θέση του τελευταίου τοπονημίου, δηλαδή της Αλικής. Δεν υπάρχει καμία ένδειξη ούτε από την αρχαιότητα ούτε από τους νεότερους χρόνους για συλλογή αλατιού στη μεγάλη παραλία Αιγαίας Κύρας, εκεί όπου τοποθετούν το τέλος του ορείου. Αντιθέτως, ο αμέσως προς τα δυτικά της Αιγαίας Όρμος, που σήμερα έχει καλυφθεί και αλλοιωθεί πλήρως από τους λόφους του Βοξίτη, έχει την ονομασία Λαρνάκια. Η λέξη προέρχεται από την αρχαία ελληνική Λάρναξ και σημαίνει κοιλότητες σε βραχώδεις ακτές μέσα στις οποίες γινόταν η συλλογή άλατος. Αυτό συνέβαινε μέχρι τη δεκαετία του 1970 στη Μάνη. Εκεί βρήκα τη λέξη Λαρνάκια. Τι σημαίνει αυτή τη διαδικασία. Η ονομασία αυτή, καθώς και μαρτυρίες υπερηλίκων ότι από το σημείο αυτό μάζευαν αλάτι ακόμα και μέχρι το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, μας οδηγεί να το ταυτίσουμε με την Αλική που αναφέρει η επιγραφή. Εδώ είναι ένα λαρνάκι. Από εκεί, παίρνοντας τον δρόμο της επιγραφής, οδηγούμαστε σε λοφόδες και ημιορεινό τοπίο, ταιριαστό με τις περιγραφές των τοπονημίων του ορείου, με χαράδρες, κοιλάδες και πηγές, που είδαμε. Άρα το δυτικό όριο μεταξύ Ιεράς Χώρας και Λοκρίδος μπορεί να μετακινηθεί δυτικότερα, στην κόκκινη γραμμή, και σε μια τέτοια περίπτωση ο υπόδρομος βρίσκεται μέσα στα όρια της Ιεράς Χώρας. Θα κλείσουμε με κάποιες γενικότερες σκέψεις. Ας έρθουμε στη θέση των αμφικτιώνων ή του Δελφικού Ιερατείου αμέσως μετά τον Πρώτο Γεροπόλεμο, όταν αποφασίζουν την εισαγωγή των ιππικών αγωνισμάτων στα Πύθια και έπρεπε να βρουν μια περιοχή κατάλληλη για υπόδρομο. Η θέση εκεί συγκεκριμένη που προτείνουμε διέθετε τόσο ιδανικά γεωμορφολογικά χαρακτηριστικά που θα ήταν τυφλή αν δεν τα είχαν προσέξει. Και αν ο υπόδρομος τους τέριαζε σε αυτό το σημείο, θα καθόριζαν τα όρια της Ιεράς Γης έτσι ώστε να τον περιλαμβάνει. Είμαστε σε μια ιστορική στιγμή που οι νικητές αμφικτίονες κάνουν ό,τι θέλουν. Δεν θα ήταν δυνατόν να σταματήσουν τα όρια σε ένα συγκεκριμένο σημείο και να είναι έξω ο υπόδρομος. Αντιστρέφω δηλαδή
το ερώτημα για τη σχέση του υποδρόμου με τα όρια της Ιεράς Γης. Όμως η επιλογή αυτή έγινε και με άλλα σημαντικά πολιτικά κριτήρια. Τα αναφέρω με τον τρόπο που τα εκφράζει ο Ρόμπερτ Βέιρ. The coastal plain had originally belonged to Kira. After the end of the Sacred War in 590, the Amphictyons gave it over to the sanctuary as a possession of Apollo, thereby demonstrating their own triumph over the vanquished polis, Kira δηλαδή, that had dared to usurp Delphi. By introducing athletic and equestrian events in 582 and choosing this venue for Pythian Games, the Amphictyoni put a symbolic stamp on the text of the submission and a physical stamp on the land they had won. And by holding the games every 4 years from then on, they reiterated their symbolic and physical control long after the original circumstances of the gesture. Σας ευχαριστώ πολύ. Όπως κατάλαβα στα αρχαϊκά χρόνια, δηλαδή ας πούμε το 482, ιδρύθηκαν μαζί συγχρόνως το υπόδρομο και το στάδιο και είπατε ότι μπορεί το στάδιο να ήταν υποδρόμο. Τι θα περίμενε κανείς γενικώς, τι κατάλοιπα θα περίμενε κανείς από έναν, όχι υπόδρομο, αλλά από ένα στάδιο αρχαϊκό? Τίποτα. Μία επίπεδη περιοχή και γύρω-γύρω φυσικά πρανή για τους αθλητές, ο δρόμος, η κονίσρα για το υπόδρομο και γύρω-γύρω πρανή φυσικά για τους αθλητές. Τίποτα άλλο. Μια άλλη ερώτηση. Έχετε ανιχνεύσει τη σημασία της λέξεως αλία? Είναι η αλική και δεν είναι αλληλεία. Όχι καλά. Δεν έκανα. Αν σημαίνει δηλαδή αλική ευρεία, ένα τηγάνι δηλαδή, αν σημαίνει. Δεν υπάρχει διάκριση στα αρχαία. Είναι μία ενιαία η λέξη. Δεν βρήκα τουλάχιστον άλλη δεύτερη λέξη που να σημαίνει δύο διαφορετικούς τρόπους αλληλείας. Αλλά θα το δω. Και μια τελευταία ερώτηση. Είπατε ότι είχαν οριοθετηθεί τα όρια από την έρευνα, κυρίως η γαλλική έρευνα, τα όρια της Ιεράς Γης, χωρίς να έχουν ταυτιστεί τα μικροτοπονύμια. Αυτό είναι λίγο δύσκολο να το δεχτεί κανείς, πώς μπορεί να δεχτεί μια ιερική ή οποιαδήποτε γη χωρίς να έχουν τα τοπονύμια του ταυτιστεί. Είναι δύσκολο να το προσπάθησα. Ναι, όχι καλά, δεν το αμφισβητώ. Εκείνο που θέλω να πω όμως είναι ότι εσείς τώρα έχετε έναν τόπο, ένα τοπονύμιο. Ένα τμήμα μόνο. Υπάρχει άλλο ένα. Ναι, υπάρχει άλλο ένα. Είναι η κρίνη εμβάτρια, μια κρίνη, η οποία είναι πολύ πιθανό να βρίσκεται σε αυτό το τωρινό τοπίο, παρά να είναι σε απόσταση 6 χιλιόμετρων, όπως ακριβώς είναι το πρώτο τελευταίο όριο αυτό. Έτσι. Οι άλλοι συνάδελφοι που τοποθετούν την οριοθετική γραμμή πάνω στην Πεδιάδα, αναγκαστικά τοποθετούν την κρίνη στην περιοχή του Χρυσού. Αλλά υπάρχει κάποιο στοιχείο για την τάξη. Ναι. Η περιοχή εκεί των λόφων πάνω από τους βοξίτες έχει πολλά πηγάδια και δεν ξέρω πια να διαλέξω. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ. Ως προς τη γεωμορφολογία, τις γεωμορφολογικές ενδείξεις είναι πολύ ισχυρές για να ενισχύσουν την άποψή σας. Ως προς την τοπογραφική θέση όμως, επειδή βρίσκεται στα άκρα της Πεδιάδας, δεν είναι περίεργο ή μπορεί να κάνω λάθος ότι καμία από τις πηγές
δεν τονίζει ότι είναι στις παρυφές του Χρυσαίου Πεδίου, όχι της Ιερανατήρης χώρας, του Χρυσαίου Πεδίου. Δεν είναι ρητορικό το ερώτημά μου, σας ρωτάω, μήπως κάνω λάθος ή μήπως... Υπάρχει μια πηγή. Υπάρχει μια επιγραφή η οποία αναφέρεται σε μια μικρότερη μέσα στην Ιερά Χώρα, σε μια μικρότερη οριοθέτηση ενός χώρου για να βόσκουν οι ιεροί βόες και οι ιεροί ύποι. Σε αυτή την επιγραφή λοιπόν γράφει ότι ξεκινάει από τον υπόδρομο μια οδός εις ξενικών, που σημαίνει ότι πάει έξω από την περιοχή. Αυτό δηλώνει ότι ο υπόδρομος ήταν στα όρια. Την περιοχή ή την πεδιάδα? Την περιοχή, όχι την πεδιάδα. Την περιοχή. Αλλά αφού δεν ξέρω που είναι υπόδρομος, απλώς αυτό τονίζει ότι ο υπόδρομος ήταν στα άκρα, στα όρια. Επειδή όμως οι περισσότεροι είναι Χρυσαίου και ως προς την πρακτική θέση ενισχύει την πρώτη, της προηγούμενης ανακοίνωσης, την άποψη, κατά την γνώμη. Πώς την ως προς τις δημοκρατικές μαρτυρίες. Μέσα στην είναι κρυσαίο πεδίο, όπως μας έδειξαν οι συνάδελφοι. Ο Μιχός είναι υπέρ σας, ο Μιχός. Ο Μιχός, κοιτάξτε, όλες αυτές οι αναφορές δεν έδωσαν ιδιαίτερο βάρος να αναλύσουν συγκεκριμένα τις αναφορές του Πινδάρου και των άλλων συγγραφέων με λεπτομέρεια. Γιατί πολλές φορές αυτοί οι ποιητές χρησιμοποιούν μεταφορικές έννοιες σε αυτά τα. Πάρα πολλοί φιλόλογοι λένε ότι. Ποιον? Συμφωνώ, έρχεται στην άποψή μου. Τι λέει νυχής γύρας κλπ. Όλα αυτά, έτσι. Σίγουρα, αν θεωρήσουμε ότι χρησιμοποιούνται κυριολεκτικά, με βολεύουν πάρα πολύ. Αλλά οι φιλόλογοι αναφέρουν ότι χρησιμοποιούνται μεταφορικά ακόμα και για την κοιλάδα του κλειστού. Ναι, αλλά είναι ειδική επιστήμονες είναι αυτοί. Όχι, κυρία Κορνέλια, ενώ η πρόταση των δύο Γάλλων συναδέλφων είναι εξαιρετική, η μόνη βασική αντίρρηση είναι ότι δεν βρίσκεται το πεδίο. Δεν έχει καμιά σχέση αυτή η περιοχή. Ξέρετε πάρα πολύ καλά την περιοχή των αδερφών, ήσασταν χρόνια εύκολα στην αρχαιοτήτων. Αυτή η περιοχή που προτείνουν δεν είναι το πεδίο. Τελείωσε. Άρα βγαίνει εκτός συζήτηση. Εγώ πρώτα τη δεχόμαι. Πρώτο. Δεν έχω κανένα πρόβλημα να δεχτώ ότι κάνω λάθος. Όλα είναι υποθετικά. Απλώς όταν μας λέει είναι το πεδίο, δεν μπορεί να είναι εκεί πάνω. Αυτό είναι σαφές. Πρέπει να το δεχτούμε αυτό. Αλλιώς παίζουμε με τις λέξεις. Πριν δώσω το λόγο στον επόμενο κύριο, κάνω μια φιλολογική ερώτηση. Είδα κάπου στις ποιητικές κοινωνίες αντί πεδίου παιδών. Έχουμε δει εάν το πεδίο παιδών δεν σημαίνει γενικά τοπίο μερικές φορές. Δεν το ξέρω, δεν το γνωρίζω. Μπορεί. Για κοιτάξτε το αυτό. Διότι εάν σημαίνει τοπίο γενικότερα, τότε πάμε σε άλλο επίπεδο. Δεν είναι μία τεχνολογική αναφορά. Ευχαριστούμε πολύ για την ενδιαφέρουσα ανακοίνωση. Εγώ το μόνο που θα ήθελα να ρωτήσω είναι ότι στις δύο υποψήφιες θέσεις των υποδρόμων, η μοναδική κεραμική που υπάρχει είναι αυτά τα δύο όστρακα στο βάθος των 4 μέτρων που είδαμε από τη θέση. Εντάξει, κεραμική. Έχουμε κάνει πολλές σκέψεις στον χώρο εκεί. Η αρχαία επιφάνεια είναι πολύ βαθιά και από τις επιχώσεις δεν μπορεί να φανεί και επίσης είναι τόσο μεγάλη η διαφορά, δηλαδή περίπου 4 μέτρα που δεν ούτε με το όργαμα ούτε με την καλλιέργεια για τις ελιές δεν βγαίνουν στην επιφάνεια αρχαία όστρακα. Πάνω στα πρανή έχουμε βρει όστρακα, συνήθως αδιάγνωστα, έχουμε βρει νομίσματα από τη ρωμαϊκή περίοδο, αλλά αυτά δεν αποτελούν τεκμήρια. Αποτελούν τεκμήρια απλώς χρήσης του χώρου και δεν μας αποδεικνύουν ότι πρόκειται για τον υπόδρομο. Είναι πάντως μια αρχαιολογική θέση. Είναι σαφώς μια αρχαιολογική θέση με τεκμήρια χρήσης στην αρχαιότητα. Ακριβώς. Σας ευχαριστούμε. Ως προς τα όρια, θέλω να παρατηρήσω το εξής. Οι αρχαίοι όταν όριζαν όρια ακολουθούσαν βασικά δύο κανόνες. Είτε τα όρια ήταν
βόρεια τα οποία δεν άλλαζαν μέσα στον χρόνο. Ήταν κάποιο ποτάμι, ήταν οι κορυφογραμμές των βουνών. Ποτέ δεν πήγαιναν στον κάμπο να τραβήξουν μια γραμμή. Άρα λοιπόν εξ αρχής αυτή η κίτρινη γραμμή στον κάμπο είναι, ας πούμε, από το γραφείο φτιαγμένη υποθετική. Δεν έχει. Κι όμως φτιάχνεται από τον Ντενίρου σε έναν άνθρωπο που ξέρει την περιοχή καλύτερα από όλους εμάς. Ναι. Και όταν πήγαμε μαζί και τα είδαμε, είχα την τύχη και την τιμή να το συνοδέσω μια μέρα μαζί με τον Γιάννη Καλιοτζή, ήρθαμε στην Ιτέρα. Όταν πια τα είδε αυτά, άρχισε λίγο να αμφιβάλλει. Και λέει: μπορεί και να κάνω λάθος για την οριοθέτηση. Κάτι άλλο. Και χρησιμοποιούν πάντα μια, ειδικά όταν γίνουν κορυφογραφές, επειδή είναι νοητή η γραμμή πάνω στο βουνό, λέει: το όριο είναι ένθεν τα ύδατα της βροχής καταρρεί. Δηλαδή, όταν μια στάλα πέσει κάτω, αν πάει δεξιά, ανήκει στην άλλη πλευρά. Αν πάει αριστερά, αυτό το γράφουν και στα σημερινά συμβόλαια. Ναι, το λένε και σήμερα. Είναι ο όρος στα συμβόλαια σήμερα, είναι ακριβώς η διαερολογία. Οι κορυφογραμμές είναι μια πολύ χαρακτηριστική σημείο, κυρίως σε αυτή την περιοχή της Πελοποννήσου που έχουμε πολλές οριοθετήσεις μεταξύ Λακωνίας και Σημείας, πάρα πολλές οριοθετήσεις και τελευταία έχουμε πολλές δημοσίευσεις σχετικές. Όντως είναι εντυπωσιακά ο ορισμός των ορίων είναι εντυπωσιακός. Υπάρχουν άλλες ερωτήσεις? Επομένως, ευχαριστούμε πολύ. Εγώ στη σημερινή ημέρα και σας καλούμε και αύριο με την ίδια πιθανότητα να παρακολουθήσετε τις επόμενες συνεδρίες.